Τραβάει τώρα φαντάζομαι. Πού να το λίγο. Το πάτησα, ναι. Ναι, πήρε, οκ. Κοντά σχεδία, ελάτε. Δώσ' το πανίδι, άναψε το άλλο πανίδι. Γρήγορα. Κοντά σχεδία, ελάτε. Όχι πάνω μας, θα κάνουμε σχολές. Οκ, ελάτε κοντά σχεδία. Βάλτε και κράτα από εκεί. Κοντά σχεδία, ελάτε. Γρήγορα πριν σβήσουνε. Έλα, Νική, έλα και εσύ, Νική. Ποιος το τραβάει? Δώσε κύριε για να μας τραβάει. Θα τραβάτε λίγο? Νική. Έλα, τελειώνει. Ευχαριστώ. Η κάμερα είναι, Ο δάχτυλός σου βγάλε. Πάμε. Ψηλά, ψηλά. Χαμηλά, μη φαίνονται τα βουνά. Υπάρχει λόγος. Μη φαίνονται τα βουνά. Ας πω, αυτό είναι καλό, αυτό έχει λήξει. Αυτό είναι μια χαρά. Το άλλο δεν βγάζει. Το βγάζει πορτοκαλί και δεν πάμε. Πρέπει να σβήσει φωτιά για να μείνει μόνο καπνός. οκ. Άμα θέλετε εσείς, εγώ παιδιά. Διακριτικά ρε παιδί μου, έτσι κάνουμε. Χαμηλά, μόνο τη λίμνα βγάλετε. Έβγαλε φώτο, βγάλε, βγάζε με τον αρχηγό, φώτο, βγάζε εδώ, έλα, βγάζε. Με το κουπί,